μία αυτοκτονία, μία ακόμα αυτοκτονία στις δεκάδες αυτοκτονίες που είχαμε αυτή την εβδομάδα. Δυστυχώς, άλλη μία αυτοκτονία συγκλονίζει την κοινωνία του νησιού της Κρήτης. Πρόκειται για έναν 74χρονο, ο οποίος έβαλε ο ίδιος τέλος στη ζωή του διαπαγχωνισμού μέσα στο σπίτι του. Αυτό το θλιβερό περιστατικό συνέβη χθες το βράδυ. Αμέσως ενημερώθηκαν οι αρχές. Έσπευσαν τόσο ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ όσο και αστυνομικοί, όπου ήταν ήδη πολύ αργά για τον 74χρονο. Μέχρι στιγμής δεν έχουν διευκρινιστεί τα αίτια που οδήγησαν τον ηλικιωμένο στο να βάλει τέλος στη ζωή του. Η αστυνομία όμως ερευνά όλα τα πιθανά σενάρια. Μάλιστα. Είναι λυπηρό. Παιδιά αυτοκτονούν. Ηλικιωμένοι αυτοκτονούν. Τέτοια διάσταση σε θέματα αυτοκτονιών και τόσο αυτοκτονίες δεν είχαμε ποτέ. Κάθε μέρα έχουμε τουλάχιστον 3 με 4 αυτοκτονίες. Και οι στατιστικές δείχνουν αυτό, ότι έχουν αυξηθεί τα περισσότερα χρόνια κατά πολύ στην Ελλάδα οι αυτοκτονίες. Και να ξέρεις, Φίλιππε, ότι είναι και πόσα τα κρούσματα που δεν τα λένε. Βεβαίως. Είναι και πολλά αυτά που δεν τα λένε. Έχουμε καθημερινές αυτοκτονίες σε κάθε σημείο της Ελλάδας. Μάλιστα. Πάμε τώρα γρήγορα στο Ελευθέρη Ζαβλιάρη και να.